Βαρετά βίντεο υπάρχουν πολλά, αλλά αυτό ξεφεύγει από την απλή τοποθέτηση προϊόντων και θα εστιάσει στο πώς να διαλέξεις το σωστό headset ανάλογα με το setup σου. Γι' αυτό παρά έχουμε 3 ακουστικά. Τα Trust GXT Phaso Series από την Ολλανδική εταιρεία με έδρα το Dordrecht. Trust δεν μας έχει απασχολήσει γενικότερα και ειδικότερα, αλλά έχει αρκετά μεγάλη παρουσία στην ελληνική αγορά με πολυάριθμα προϊόντα όπως headset, ποντίκια και keyboard. Αρκετά με τις εισαγωγές όμως, πάμε να δούμε τα ακουστικά της Trust συνδυασμένα με το κατάλληλο setup σύμφωνα με τα δικά μας συμπεράσματα. Τα συστήματα παύλα σενάρια χρήσης εδώ είναι 3. Πρώτον, το workstation που χρησιμοποιούμε καθημερινά. Δεύτερον, το βασικό PC των δοκιμών μας, το οποίο ντουμπλάρει και σαν τον NAS Pavla Home Server. Και τέλος, το gaming PC του σαλονιού και ταυτόχρονα το travel laptop. Για το κύριο σύστημά μας, όπου η αποτελεσματικότητα και η ταχύτητα είναι στοιχεία κρίσιμα, επιλέγουμε τα Trust 490W Phaso White. Το μοντέλο με τη USB σύνδεση, το μαύρο καλώδιο και τις λεπτές RGB πινελιές. Το setup μας έχει όλα τα απαραίτητα, όπως ευανάγνωστη και ξεκούραστη οθόνη 4K της AOC, ισχυρό οκταπύρινο επεξεργαστή Zen 3 και μια RTX 4060 της Gigabyte. Εδώ γυρίζεται και το 8bits The Podcast που απολαμβάνουν όλο και περισσότεροι από εσάς. Όσον αφορά τα ακουστικά τώρα, η USB σύνδεση βοηθάει στην άμεση και plug and play στην ουσία λειτουργία, χωρίς να απαιτείται ξεχωριστή κάρτα ήχου. Έτσι, τα ακουστικά έχουν και το δικό τους device ID μέσα στα Windows, όπως και ελαφρύ λογισμικό για τη ρύθμιση του EQ. Το εφέ των 7,1 καναλιών surround για πολυδιάστατη ακουστική εμπειρία δεν είναι ψηλά στη λίστα πολλών, όπως και σε εμάς, αλλά για casual gaming στα διαλύματα από τη δουλειά είναι ό,τι πρέπει. Ο φωτισμός έχει 2 επιλογές, αλλά ευτυχώς κλείνει για όσους προτιμούν λιγότερο φαντεζή εμφάνιση. Για εσάς που προτιμάτε κάτι φαντεζή να δείτε, σκεφτείτε να κάνετε subscribe στο 8bits για να μην χάσετε τα νέα βίντεο που θα βγαίνουν. Το δεύτερο PC λοιπόν είναι αυτό των δοκιμών και ο βασικός NAS Pavla Home Server που στήθηκε με parts της Be Quiet, της Gigabyte αλλά και της Kingston. Σε αυτό το setup επιλέξαμε τα Trust 489 Phaso Black, το κλασικό ενσύρματο μοντέλο που έχει η εταιρεία για τα χαμηλότερα στρώματα της αγοράς, με ένα audio jack των 3,5 mm. Η επιλογή αυτή στηρίζεται στην αξιοπιστία που προσφέρει η ενσύρματη σύνδεση, η οποία εγγυάται και απόλυτη συμβατότητα τόσο με το PC αλλά και με κονσόλες. Το σύστημα αυτό δεν απαιτεί τη χρήση ακουστικών γενικότερα, ωστόσο είναι χρήσιμο όταν δουλεύουμε σε περιεχόμενο όπως αρχεία βίντεο ή μοντάζ και μετατροπές αρχείων γενικά. Φυσικά με την RX 6600 επάνω, αυτός ο server είναι OK για casual gaming, κάτι που θα είναι σύνηθες στο συγκεκριμένο configuration. Η τρίτη επιλογή είναι διπλή και αφορά το gaming στο σαλόνι, αλλά το ίδιο σύστημα ντουμπλάρει και το σύστημα που παίρνουμε σε ταξίδια για να συνεχίσουμε να δουλεύουμε επάνω στο περιεχόμενο που βλέπετε. Σε ένα τέτοιο setup, ο κύριος στόχος είναι η δημιουργία ενός καθαρού gaming περιβάλλοντος χωρίς περιττά καλώδια. Σίγουρα δεν θέλουμε να περδικλωθούμε στα καλώδια του ποντικιούν μας ή των ακουστικών μας όσο είμαστε βουτυγμένοι στη δράση του Black Ops 6. Επομένως, επιλέγουμε τα Trust GXT 491P Phaso Wireless σε εντυπωσιακό mauve design, τα οποία πολλούνται μαζί και με ένα εξίσου mauve dongle Bluetooth και όχι κάποιο απλό RF dongle που έχουν τα πιο πολλά headset εκεί έξω. Ορισμένες λεπτομέρειες τώρα, όπως το δεύτερο περιστροφικό ποτενσιόμετρο για τη μίξη του ήχου από 2 πηγές ταυτόχρονα, προσθέτουν πολύ σε χρηστικότητα, ειδικά αν κυκλοφορούμε και έξω με αυτά. Η αίσθηση που αφήνει το ποτενσιόμετρο είναι ικανοποιητική, με όμορφες λαβές για να πιάσει το δάχτυλό μας, ακόμα και σε στιγμές απόλυτου gaming house. Βέβαια, στην περίπτωση των mauve αυτών ακουστικών, το δεύτερο ποτενσιόμετρο της μίξης μπορεί να μας σκαλώσει αφού έχει την ίδια εφή και βρίσκεται πολύ κοντά με αυτό που ρυθμίζει την ένταση. Οπότε προσοχή. Συνοψίζοντας τώρα, 2 σελίδες ακουστικών έχει στο site της η Trust και άλλες τόσες σε κάθε κατηγορία προϊόντων όπως πληκτρολόγια και ποντίκια. Η εταιρεία έχει σημειώσει σημαντική πρόοδο, υιοθετώντας και μια πιο οικολογική, αν θέλετε, προσέγγιση σε κάποια από τα προϊόντα της. Έτσι, κάποια ακουστικά όπως και αυτά που κρατάω κατασκευάζονται με έως και 85% ανακυκλωμένο πλαστικό. Στα πιο οικονομικά προϊόντα της κατηγορίας, το ποσοστό του ανακυκλωμένου πλαστικού ανέρχεται μόνο στο 35%. Αλλά και πάλι είναι αρκετό για να κοντράρει το e-waste που υπάρχει στον κόσμο τα τελευταία χρόνια. Τεστ μικροφόνου. Για τα χρήματα που κοστίζουν, το μικρόφωνο των ακουστικών είναι αρκετά καλό. Ο ήχος είναι πυκνός, που αρκεί για καθημερινές συνομιλίες αλλά και meeting που μπορεί να έχετε μέσα στη μέρα. Μολονότι έχουμε να κάνουμε με ένα καλό σύνολο με ικανοποιητικά χαρακτηριστικά, καλή ποιότητα ήχου, μικρόφωνο που έχει αρκετά υψηλή ανάλυση και μεστό ήχο για την κατηγορία,
η τιμή κάποιων μοντέλων γύρνει την πλάστιγκα προς την πιο ακριβή πλευρά. Υπάρχουν όμως εξαιρέσεις αν κοιτάξουμε καλύτερα μεταξύ των μοντέλων και μεταξύ των τριών μοντέλων που έχουμε εδώ. Έτσι, τα GXT489 Phaseo κινούνται σε τιμές από τα 25 έως και τα 40 ευρώ, που είναι εξαιρετικά για το συγκεκριμένο μοντέλο. Τα GXT490W Phaseo με τον 7,1 surround ήχο και την USB σύνδεση ξεκινούν το ταξίδι τους από τα 60 ευρώ, που είναι ήδη πολλά για αυτά που προσφέρουν, ενώ τα ασύρματα αλλά και πολύ καλά σε γενικές γραμμές 491p Phaseo Wireless πολλούνται έναντι 90 ευρώ, κάπου εκεί στην Ελλάδα. Τιμή που σίγουρα θα μπορούσε να είναι πιο μαζεμένη. Το βασικό θετικό τους είναι το παρεχόμενο Bluetooth dongle και η σύνδεση και ταυτόχρονα με ένα ακόμα σύστημα. Η πρότασή μας, η μεσαία κατηγορία, είναι αρκετά ισορροπημένη. Ωστόσο, προσωπικά με κέρδισαν τα πιο προσιτά της Trust, τα μαύρα GXT489 Phaseo, τα οποία έρχονται και με τον γνώριμο connector των 3,5 mm και μια τιμή που ταιριάζει γάντι στα specs που παίρνουμε, δηλαδή 25 με 30 άντε 40 ευρώ. Αυτά. Είμαι ο Λουκάς και αυτό ήταν ένα ακόμα βίντεο του 8bits. Εάν σας άρεσε αυτό που είδατε, κάντε ένα like ή ένα subscribe στο κανάλι μας για να δείτε περισσότερα τέτοια βίντεο στο μέλλον. Το γραπτό review θα το βρείτε και κάτω στην περιγραφή. Τα λέμε στο επόμενο.